Καλησπέρα σας και από μένα και από το Σύλλογο και σας ευχαριστούμε για την προσέλευσή σας. Εν ολίγης με έχουν καλύψει οι προλαλήσαντες, αλλά θα ήθελα να αναφέρω ότι η αύξηση των συντελεστών του ΦΠΑ δεν έχουν ακόμα τελειώσει και δεν έχουν τελεσεδικήσει, γιατί στο μνημόνιο στις 12 Δευτέρου του 2012 ψηφίστηκε εκεί και η παράγραφος η οποία εκεί μέσα περιέρχονται όλες οι ευεργετικοί νόμοι, απαλλαγές και φοροαπαλλαγές που υπάρχουν σε όλη την επικράτεια. Άρα ευελπιστούμε ότι πρέπει κάποια στιγμή μπορεί το πρόβλημά μας να λυθεί. Εγκυμονεί βέβαια πολλούς κινδύνους, αλλά αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι δεν πρέπει να μείνουμε, όπως είπαν και οι προηγούμενοι, όπως ανέφερα, δεν πρέπει να μείνουμε απαθείς και πρέπει να κινητοποιηθούμε. Και όχι μόνο τώρα, αλλά μέχρι τον Ιούνιο, που τουλάχιστον μέχρι εκεί υπάρχει το χρονοδιάγραμμα που μας επιτρέπει να ασκήσουμε κάποιο βέτο σε όλη αυτή τη διαδικασία και να πάρουμε την τύχη με το μέρος μας. Εάν αυξηθεί στην κοινωνία των νησιών το 7% έως 10%, όπως υπολογίζεται με την αύξηση του ΦΠΑ, είναι στην ουσία μια ταφόπλακα. Δηλαδή θα πρέπει να εγρηγορθούμε όλοι και να πάρουμε τα νησιά μας, να τα ανεβάσουμε το βιωτικό τους επίπεδο όσο το δυνατόν καλύτερα γίνεται. Αυτά ήθελα να πω, δεν θέλω να σας ταλαιπωρήσω άλλο. Να είστε καλά. Από το Σύλλογο Εποχιακών Καταστημάτων Οδείας. Αγαπητοί συμπολίτες, σήμερα ενώνουμε τις δυνάμεις μας όλοι οι φορείς, οι επαγγελματίες και οι πολίτες της ΚΟ στην πρωτοβουλία του ΕΒΕΔ να πραγματοποιηθεί αυτή η συγκέντρωση διαμαρτυρίας, ώστε να μην περάσει η δρομολογούμενη αύξηση του συντελεστή ΦΠΑ στα Δωδεκάνησα. Σήμερα, στη δεινή θέση που έχουν περιέλθει τα ελληνικά νοικοκυριά, η αλλαγή του ΦΠΑ θα είναι το τελειωτικό χτύπημα της ντόπιας οικονομίας. Σήμερα το ΕΒΕΔ, ως φορέας, μπορεί και συνενώνει τους πολίτες, ανεξαρτήτου πολιτικής ιδεολογίας και χρώματος, σε μια ειρηνική διαμαρτυρία και απαιτεί δυναμικά την προοπτική επιβίωση των επιχειρήσεων και εργαζομένων. Η συμμετοχή μας είναι κραυγή αγωνίας, κραυγή επιβίωσης, ώστε να μην οδηγηθούμε στην εξαθλίωση. Εκεί που παίρνονται οι αποφάσεις ερήμη των πολιτών, στέλνουμε ένα ηχηρό μήνυμα ότι αντιστεκόμαστε, ότι αντιδρούμε και δεν αντέχουμε άλλο. Ότι οι αντοχές μας έφτασαν στα όρια μας και δεν θα πεθάνουμε. Είμαστε ζωντανοί άνθρωποι και όχι νούμερα που μπορεί να τα αλλάζουν όπως επιθυμούν αυτοί που διαχειρίζονται τις τύχες μας. Πρέπει να καταλάβουν οι ηθήνοντες ότι η βαριά βιομηχανία της χώρας που είναι ο τουρισμός θέλει και άλλες πολιτικές. Πολιτικές που δίνουν προοπτική, που αυξάνουν το παραγόμενο προϊόν και όχι το μειώνουν. Πρέπει να καταλάβουν ότι η αύξηση του ΦΠΑ είναι αντιπαραγωγική και το αποτέλεσμα μη ανταγωνιστικό σε σχέση με άλλους τουριστικούς προορισμούς. Δυστυχώς ή ευτυχώς, όλα αυτά τα χρόνια ο κοινωνικο-οικονομικός ιστός της ντόπιας παραγωγής στηρίχθηκε στη μονοκαλλιέργεια του τουρισμού. Μια πηγή, όμως, που κάθε μέρα συρρυκνώνεται και ειδικά τα τελευταία χρόνια με τα επιμέρους προβλήματα που τον έχουν φτάσει στα όρια του. Η αύξηση του ΦΠΑ θα γίνει η ταφόπετρα της τοπικής κοινωνίας και θα συμπαρασύρει αυξητικά τις τιμές όλων των αγαθών. Φίλοι και φίλες, ενώνουμε όλοι μαζί φωνή διαμαρτυρίας και απαιτούμε να παραμείνει ο συντελεστής ΦΠΑ στα ίδια ποσοστά ή ακόμα και λίγο πιο κάτω, για να είμαστε ανταγωνιστικοί, για να μπορούμε να επιβιώνουμε, για να έχουμε μέλλον εμείς και τα παιδιά μας. Ευχαριστώ. Από το Σύλλογο Αλμεγακατασκευών, ο κ. Ζόγιας.